αμπελώνας αυτός είναι μοναδικός για τους εξής παρακάτω λόγους. Ο πρώτος λόγος είναι ότι είναι ένας από τους αρχαιότερους αμπελώνες του κόσμου. Μπορούμε να πούμε ότι η ηλικία του φτάνει τα 3.000 χρόνια χωρίς διακοπή. Ο δεύτερος λόγος που κάνει αυτό το αμπελοτόπι σπάνιο και μοναδικό είναι ότι δεν προσβλήθηκε ποτέ από φιλοξήρα. Συνέπεια αυτού είναι ότι οι αμπελιές ζουν πάρα πολλά χρόνια και έτσι ο αμπελώνας αυτός έχει αμπελιές που είναι πάνω από 60 ετών, 80, 100, 120. Τα αμπέλια υπάρχουν επί αιώνες, τα ίδια, απλώς ανανεώνονται με ένα φυσικό τρόπο που είναι το καταβολάδι. Ένας τρίτος λόγος που το κάνει μοναδικό είναι το ιδιαίτερο κλάδεμά του και η ποικιλιακή σύνθεσή του. Το κλάδεμα είναι προσαρμοσμένο στις ακραίες συνθήκες αυτού του νησιού από την αρχαιότητα. Ποιες είναι αυτές οι συνθήκες? Είναι δυνατός αέρας και μεγάλη ηλιοφάνεια. Άρα χρειάζεται η αμπελιά να είναι πολύ χαμηλά, χρειάζεται η αμπελιά να προστατεύει τα παιδιά της που είναι τα σταφύλια από τον ήλιο. Το κύριο στοιχείο που δημιουργεί αυτό τον ξεχωριστό ίνο που λέγεται ίνο Σαντορίνη είναι το έδαφος της. Αυτή εδώ πέρα η ελαφρόπετρα. Η ελαφρόπετρα βρίσκεται σε όλο το βάθος του εδάφους, είναι γεμάτη από οπές και τι κάνει? Κρατάει μέσα της την υγρασία του εδάφους. Το έδαφος αυτό δεν έχει μόνο ελαφρόπετρα, δεν έχει μόνο την άμμο της ελαφρόπετρας, έχει και πέτρες μικρές, μεγάλες, πάρα πολύ μεγάλες, που είναι μαύρες, κόκκινες. Αυτές λοιπόν δίνουν το ιδιαίτερο μινεράλ χαρακτήρα που έχει το κρασί της Σαντορίνης στην παλαιωσή του. Μαζί με το ξεχωριστό κλάδεμα έχουμε και ποικιλίες που ανήκουν μόνο στη Σαντορίνη. Το ασύρτικο, που είναι η κυρίαρχη ποικιλία του νησιού, μόνο στη Σαντορίνη υπήρξε και βεβαίως μετά φυτεύτηκε στην υπόλοιπη Ελλάδα. Έχουμε περίπου 20-25 ποικιλίες, λευκές και ερυθρές. Οι περισσότερες έρχονται από το βάθος των αιώνων. Είναι ποικιλίες που δεν τις συναντάει κανείς πουθενά αλλού παρά μόνο στη Σαντορίνη. Το Βινσάντο είναι γνωστό κρασί της Σαντορίνης. Ο τρίγος εδώ στη Σαντορίνη γίνεται τον Αύγουστο. Για να κάνουμε αυτό το κρασί τα πλώνουμε στον ήλιο. Στη Σαντορίνη την εποχή του Αυγούστου και του Σεπτέμβρη ποτέ δεν βρέχει, οπότε πραγματικά το κρασί αυτό είναι γέννημα αυτών των ειδικών συνθήκων της Σαντορίνης. Το ασύρτικο, το χαρακτηριστικό του είναι ότι είναι αυστηρό κρασί και ταυτόχρονα έχει λεπτότητα, έχει φινέτσα. Με άλλα λόγια μπορεί να χαρακτηριστεί σαν μια ποικιλία εκτός ότι είναι πολυδυναμική και ευγενική.
Το μαυροτράγανο είναι μια ποικιλία της Σαντορίνης, σπάνια, σχεδόν υπό εξαφάνιση. Το κτήμα Σιγάλα έχει φτέψει 80 στρέμματα με αυτή την ποικιλία. Πιστεύει πάρα πολύ σε αυτή την ποικιλία και βεβαίως πειραματίζεται πολύ και στο επίπεδο της συνοποίησης και στο επίπεδο της καλλιέργειας. Το μαυροτράγανο φαίνεται πράγματι μια ποικιλία που μπορεί να δώσει ενδιαφέρον κόκκινο κρασί. Το κτήμα Σιγάλα πιστεύει πάρα πολύ σε αυτήν. Είναι μια ποικιλία που έχει ένα μοναδικό τύπο, χαρακτήρα, έχει μια ιδιαίτερη αρωματική παλέτα.